θα κάνουμε ένα review της Frankenstein. στις 13 αρχές του έργου. Που το κυνήγι του Καζαμπά, όπως το λένε. Όπως βλέπετε, εδώ είναι η κυρία Φράγκη. Αλλά πρώτα, όπως πάντα, αρχίζουμε με τα αξεσουάρ. Vivian, άρχισε με τα αξεσουάρ που έρχεται. Αυτό είναι η λάμπα που έρχεται μαζί με την... Ποιος είναι μέσα σε αυτή τη λάμπα, νομίζεις? Η Gigi, αλλά ψέματα. Όχι ψέματα, είναι κάτι αρχές. Μα δεν ξέρω γιατί το έκαναν, επειδή αφού μέσα δεν χρησιμοποιάνε λάμπες. Εγώ νόμιζα ότι σήμερα είδα από το νόμιζα ότι βάλεις του. Λάθος. Έκανες λάθος. Αυτό είναι η ταινιάτης. Οι κανονικές που έρχονται όλες. Σχεδόν όλες. Αυτό είναι εκεί που κάθεται στο ύπεδο. Το stand. Είναι καινούργια αυτή. Αυτά τα stand μόνο τα έχει εκεί που λαμπερίζουν και κάνουν ήχους και μόνο σε αυτό στο κυνήγι του Καζαμπά. Κάτι άλλο που έρχεται, κάτι ξεχάσεις νομίζω. Α, ναι. Πριν να ξεχάσω, έχει και τη Frankenstein. Δείχνει την έτσι, αυτό είναι εδώ που βλέπεις. Όχι τόσο κοντά. Έτσι όπως πάντως θα μας είναι. Είναι ωραία. Αυτή, εδώ έχει και τη Λόρα Φράγκη, Φραντίν και Gigi. Θέλω να καταλάβω τι είναι αυτό εδώ. Είναι η Shadowwiz ή είναι κάτι η μαγεία της εκεί που κάνεις. Τέλειο, δεν το ξέρω. Τέλος πάντων, πάμε να αρχίσουμε με την Φράγκη, την κυρία μας εδώ. Αφού η ιστορία είναι έτσι, αυτή μπαίνει σε... Πρέπει να σώσουν την Χαουλίν, αλλά η Κλοντίν είναι μέσα στην λάμπα. Μέσα εκεί στην γυναίκια αυτά. Και πρέπει η Φράγκη, η Δρακουλόρα και η Γκουλία να πάνε μέσα στη λάμπα και κάνουν καινούριο look, που σημαίνει ότι θα κυνηγάνε τον Καζαμπά. Δεν ξέρω γιατί το ονομάζουν τον Καζαμπά, αλλά ό,τι σου να είναι, θα είναι. Εμείς είμαστε εδώ και η Φράγκη, όχι ελευθερία μόνο. Άρα έχει χρυσά τακούνια, άρα και όλες οι κούκλες αυτές τις 13 αρχές έρχονται με κάτι αξεσουάρ, αλλά του Καζαμπά, όχι όπως την Gigi, την Λαγκούνα. Ναι, αυτές όμως η Λαγκούνα, η Twilight και η Χαουλίν έρχονται με τα ημερολόγια και με τα ζώα τους. Και με τέτοιο νέο look. Τέλος πάντων. Αυτή έχει, όπως πάντα, αυτοί έχουν σαντάλια με χρυσά τακούνια, όπως και η Άμπη στις 13 αρχές. Η Vivian θέλει την, αλλά είναι exclusive μόνο στο Walmart στην Αμερική. Τέλος πάντων, και έχει εδώ χρυσά τακούνια, μπλε, σαντάλι έτσι. Α, ναι, και σήμερα θα κάνουμε και Playmobil έτσι review και θα κάνουμε και ένα blind bag challenge. Πού βγαίνεις? Οκ. Είναι κρύο. Τέλος πάντων, εδώ δεν ξέρω πώς το ονομάζεται, αλλά είναι, εγώ τη λέω φουστίτσα. Από την πίσω μεριά της φουστίτσας έχει μαύρα έτσι ωραία πράγματα που τα είχαν κάνει. Είναι τέλειο. Πώς το έκαναν έτσι. Να έρθεις εδώ, κορί. Κλείσεις την πόρτα μας όταν θέλεις. Τέλος πάντων. Εδώ έχουμε την μπλε πίσω μεριά της φουστίτσας και εδώ έχουμε χρυσό έτσι. Έχουμε ένα σε το... Όχι, αλλά εδώ άντρος, δεν έχει πρόβλημα. Τέλος πάντων, και εδώ έχουμε και χρυσό και έτσι αστραπές και κάτι ωραία δήματα, έτσι πράγματα κόκκινα. Και ναι, ας το κάνουμε λίγο έτσι, έχει ωραία φουστίτσα που είναι με μπλε και μαύρο και έχει και χρυσό λιγάκι πάνω της, που είναι τέλεια. Έχει χρυσά δύο χρυσά βραχιολάκια. Of course, αφού έρχεται σε αυτό το σετ στις 13 αρχές που είναι του Καζαμπά, έρχονται με βραχιόλια που είναι χρυσά. Η Κλοντίν έρχεται καθόλου με χρυσά βραχιόλια. Ναι, και η Άμπη έχει, που είναι σαν το πάγο, είναι χρυσό πάγο. Αλλά έχει μια αναγκή στις 13 αρχές, είδα το μετάδεισε τέλεια. Είναι χρυσά. Όπως αφού λένε ότι εδώ στις 13 αρχές έχει κάποιος
που έχει κάτι πάνω στο πίθρα και έχει χρυσά έτσι εδώ που της τα έραβα και εδώ τις ελπίδες της. Η Δρακούλα έχει χρυσή καρδιά εδώ, χρυσή καρδιά. Η Κλονδία έχει χρυσά χείλια και μαλλιά σχεδόν και η Άμπη έχει χρυσά μαλλιά με χρυσά αξεσουάρ. Που όλοι έχουν χρυσά αξεσουάρ. Τέλος πάντων, πίσω στο review μας. Εδώ έχει γκρίζο, κάτι δίσκο, μπλουζάκι, κάτι αυτοφόρεμα. Μια σαν της Lady Gaga εδώ που έχει έτσι πράγματα. Α, ναι. Αυτό δεν ξέρω αν είναι ζώνη ή κανένα αξεσουάρ πάλι έτσι. Αλλά εδώ έχει το χρυσό της, εγώ θα τη λέω ζώνη. Η ζώνη που είναι σαν ένα στρατή. Και εδώ έχει και μπλε και μαύρο έτσι εδώ, έχει και τις χρυσές βίδες. Έχει και τη χρυσή κορδέλα από πάνω της και χρυσά σκουλαρίκια. Και έχει και ροζ χείλη και έχει και χρυσό eyeshadow και καφέ. Ευχαριστώ που μας είδατε το review της Frankie από τις 13 ευχές. Εμείς θα κάνουμε τώρα το άλλο review της Venus McFlytrap για τη θάλασσα. Και αν θέλετε να δείτε τη Venus, το βίντεο που θα βγει σε ελληνικά ή στα βουλγάρικα ή στα ελληνικά, θα είναι κάτω τα links. Θα κάνω και μια άλλη τύπλα που είναι η ρακέρα της Barbie. Και να ξέρετε ότι σήμερα θα έχουμε και Playmobil review με τον Στυλιανό που θα το κάνω αυτό. Και θα κάνουμε και blind bag challenge. Γι' αυτό θα τα περιμένετε. Bye bye! Γεια σας μας! Γεια σας τα stories! Και bye!